αλήθεια ότι όταν υπάρχει ένας στρατηγός, δεν είναι ανάγκη να εξηγεί τη στρατηγική του στο στράτευμα? Εγώ δεν νιώθω στρατιώτης μέσα στο X Factor, νιώθω καλλιτέχνης. Και επειδή μιλήσαμε για στρατιώτες και για μάχη, και αυτό φάνηκε ότι δεν άρεσε, να σας το πέθεσω με άλλους όρους. Να μιλήσω για παιχνίδια λοιπόν. Δεν υπάρχει κανένα παιχνίδι το οποίο να μην έχει κανόνες. Εντάσεις υπάρχουν παντού. Υπάρχουν με φίλους όταν μιλάμε, υπάρχουν με την οικογένειά μου. Όταν θυμώνω, γιατί θυμώνω πάρα πολύ με την Κυρική, θυμώνω τόσο πολύ που είναι φορές που θα ήθελα να μην είναι στη δικιά μου ομάδα, και για μένα τα χατήρια τελείωσαν. Όποιος δεν θέλει να είναι σε αυτό το παιχνίδι, δεν είναι σε αυτό το παιχνίδι. Κάθε καλλιτέχνης θα έχει και φίλους, σε εισαγωγικά και εχθρούς. Αυτή τη εβδομάδα η Κύρκη έχει να μας πει ένα χορευτικό τραγούδι, ένα καινούργιο τραγούδι. Το οποίο είναι πρόκληση για μένα, γιατί εκτός του ότι έχει πάρα πολλά λόγια γρήγορα, είναι και χορευτικό κομμάτι, στο οποίο δεν γίνεται να στέκεσαι και να μην χορεύεις. Αυτήν την εβδομάδα είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος από την Κύρκη, λόγω ότι επάνω στο κομμάτι της που τραγουδάει φτιάξει μια χορογραφία και ένα κόνσεπτ και δεν μου εμφανίστηκε στην προπόνηση, δηλαδή δεν ήρθε καν. Το βρίσκω εντελώς αντιεπαγγελματικό. Κύρκη. Γιώργο Θεοφάνους. Πάλι εγώ πρώτος. Ρε Κύρκη, τα λίγα που άκουσα, γιατί δεν πολύ άκουσα καλά το βίντεο, άκουσα τον χορογράφο να λέει ότι δεν πήγε στην πρόβα. Ναι, ισχύει. Γιατί? Για δύο λόγους. Μου είχαν κανονίσει μαζί με την πρόβα του χορού φωτογράφηση από το X Factor. Ναι. Και δεν προλάβαινα να παρευρεθώ και στα δύο. Και ένας άλλος, ειδοποίησα βέβαια και την προηγούμενη μέρα. Ήταν με 3 ώρες διαφορά. Ναι, εντάξει. Όχι, το εντάξει δεν είναι το ίδιο. 3 ώρες διαφορά και 3 ώρες διαφορά. Δεν γίνεται να είμαι στις 12 η ώρα στο Γκάζι. Αλήθεια. Και στις 2,5 ώρα στο Κοροπή για φωτογράφηση ήταν αδύνατο. Διότι άμα σκεφτείτε, ο χορός κρατάει 1,5 με 2 ώρες. Ήταν κάτι που εγώ δεν μπορούσα να το κάνω. Αλλά ο σημαντικότερος λόγος που δεν πήγα ήταν γιατί σηκώθηκα το πρωί και ζαλιζόμουν. Δεν μπορούσα. Το μυαλό μου ήταν στο χορό γιατί αγαπάω πάρα πολύ το χορό. Και όταν μου λένε για πρόβες χορού, είμαι από τις πρώτες που θέλω να πηγαίνω. Περίμενα, αλλά λοιπόν, το σώμα μου δεν ήταν. Ήταν πάνω από τις δυνάμεις μου. Ξέρεις κάτι όμως, παρόλο που εγώ δεν θέλω να κάνω τέτοιου είδους σχόλια, από την άλλη, σε έχω δει και στο πρώτο live και στο δεύτερο και στο τρίτο. Βλέπω μια συνεχόμενη ίδια κίνηση. Δεν βλέπω μια Κύρκη να εξελίσσεται. Οπότε θεώρησα και ότι όταν ο Ταγιάτας σου λέει έλα στο χώρο, αυτό θα έπρεπε να ήταν και η πρώτη σου προτεραιότητα. Δηλαδή, αν δεν είχες χρόνο, προφανώς δεν θα έχεις και χρόνο για να βγαίνεις και σε διάφορες εκπομπές που σε έχω πετύχει. Δεν ήταν την ίδια μέρα. Ήταν άλλη μέρα, ναι. Ενώ για να βγαίνουμε στα κανάλια και να λέμε και να κάνουμε, είχαμε χρόνο. Για πρόβα δεν είχαμε χρόνο. Κριτική μουσική κάνουμε τώρα. Σας είπα πώς έχουν τα Μπράβο. πράγματα. Επί της ουσίας κριτική κάνουμε. Μπράβο.
Δεν ακούω τι λέει ο κύριος. Γιώργο, σου άρεσε σήμερα η Κύρκη? Δεν ακούω τι λέει ο κύριος. Σου άρεσε η Κύρκη σήμερα? Λοιπόν, το βασικό μου είναι ότι σήμερα δεν μ' άρεσε καθόλου. Και θέλω να σου πω και μια συμβουλή, αν μου επιτρέπεις, να σου πω μια συμβουλή. Επειδή σε είδα χτες μέσα στον Αντένα, σε μια πρωινή εκπομπή ζωντανά με τον πατέρα σου και να λέτε και οι δύο ότι οι καριέρες φτιάχνονται με τα όχι, δεν διαφωνώ. Άλλο το Αντάρτικο, άλλο η Επανάσταση και άλλο η αναρχία. Το να μην ακούς τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου, οι οποίοι έχουν επιλογή από εμάς, από την παραγωγή, από ένα μεγάλο αριθμό ανθρώπων για να σας βοηθήσουν, αυτός είναι ο κυριότερος λόγος. Το να μην τους ακούμε αυτούς και να είμαστε αντιδραστικοί σε αυτούς, δεν είναι μαγκιά, κορίτσι. Θα σας απαντήσω σε αυτό. Όταν λες τη γνώμη σου σε κάποιον, δείχνεις ότι το σέβεσαι και τον ακούς. Δεν είπες τη γνώμη σου, Κύρκη μου. Δεν είπες τη γνώμη σου. Αρνείσαι να συνεργαστείς. Δεν αρνούμε. Μα αυτό λένε οι συνεργάτες. Αυτό που σου είπα όμως, Γιώργο, είναι ότι δεν μπορούσε το πρωί να σηκωθεί και να πάει γιατί αισθανόταν τη ζαλίζα. Σηκώθηκα και ζαλιζόμουν. Δεν μιλάω για τη συγκεκριμένη στιγμή μόνο. Μιλάω για τους συνεργάτες σου. Για τους συνεργάτες σου μιλάω. Οι οποίοι εκφράζουν παράπονο ότι είσαι όχι απλά αντιδραστική. Δεν θέλεις να ακούσεις τίποτα. Αν θέλεις να το κάνεις μόνη σου, δεν έπρεπε να ήσουν εδώ. Έπρεπε να το κάνεις έξω από το X Factor αυτό. Ακολουθούμε κάποιους κανόνες. Μην λαϊκίζουμε, μην λέμε πράγματα του τύπου εγώ δεν είμαι στρατιωτάκια και παρασύρουμε τον κόσμο. Αυτό μην το κάνεις, δεν είναι καλό. Αν το αισθάνεται όμως. Ανθρώπους. Όσον αφορά για τη μουσική, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ακούνε ρεπερτόριο όλη μέρα, εργάζονται για μας, ο καθένας ξεχωριστά για τον καθένα μας, όλη μέρα ακούνε ρεπερτόριο για το καλό το δικό σας. Το να επιμένετε σε αυτό το πράγμα που κάνετε, δεν θα σας βγάλει πουθενά. Αλήθεια σου το λέω. Απ' την άλλη, Γιώργο, εγώ σε θυμάμαι να λες στα παιδιά εδώ, στα live του X Factor, ότι πρέπει να έχουν άποψη και να την υποστηρίζουν και να μην γίνονται θύματα κακών επιλογών των συνεργατών τους. Που σημαίνει ότι συμφωνείς ότι πρέπει να έχει άποψη. Άκουσε κάτι. Άλλο το να έχω άποψη και να το φτάνουμε στο άλλο άκρο, να γίνεται θύμα των επιλογών του Λεβέντη, των συνεργατών του ή της Κατερίνας ή των συνεργατών της. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Άρα της λες ότι πρέπει να βρει μια ισορροπία. Αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Εσύ που είσαι ο Σάκης Ρουβάς, όταν πας να κάνεις ένα πρόγραμμα και έρχεται το μαέστρο σου που είναι συνεργάτη σου και σου λέει ρε Σάκη, μήπως βάλουμε και αυτό. Δεν τον ακούς. Τον ακούς. Βεβαίως και τον ακούω, αλλά τον ακούς. πρέπει να ξέρεις και το ξέρεις πολύ καλά ότι τους επιλέγω κιόλας. Και εμείς επιλέξαμε αυτούς τους ανθρώπους για να είναι δίπλα τους. Δεν μπορούν να τους ακυρώνουν αυτά τα παιδιά αυτούς τους ανθρώπους. Κάποιος πρέπει να τους στηρίζει. Και αν δεν τους στηρίζει ο. Ταυτόχρονα όμως της λες να έχει και την άποψή της σε σχέση με αυτούς τους ανθρώπους. Μα δεν είναι ρί το ένα το άλλο, ρε παιδιά. Όχι, αυτό λέω ότι πρέπει να βρει μια ισορροπία. Αυτό λες εσύ. Θα πω κάτι. Πες. Ανθρώπους που με ενδιαφέρουν, πραγματικά τους ακούω και λέω τη γνώμη μου. Τι εννοείς, ότι δεν σε άνθρωποι... Αυτό, ότι όλοι αυτοί που με συμβουλεύουν με ενδιαφέρουν, γι' αυτό τους λέω τη γνώμη μου. Άμα δεν με ενδιαφέραν, όχι μόνο δεν θα τους απαντούσα, δεν θα τους άκουγα. Εγώ τους ακούω και λέω τη γνώμη μου. Έτσι είμαι γενικά και μετά κάνεις το δικό σου. Δεν έκανα πουθενά το δικό μου. Πουθενά. Τώρα νιώθω ότι στηρίζω τους συνεργάτες της Κατερίνας και. Θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε την Κατερίνα γι' αυτό. Η Κατερίνα θα έπρεπε να μιλήσει για αυτό το πράγμα. Θα ακούσουμε όμως τελευταία την Κατερίνα. Πάμε στον Γιώργο Λεβέντη. Κοίτα, για μένα ας μείνουμε εδώ. Αυτό το θέμα που εγώ είχα είναι ότι ήταν ένα άδειο stage σε ένα κομμάτι που έχει πάρα πολύ κίνηση, είναι τρομερό κομμάτι. Εγώ περίμενα να γεμίσει, να μου πάρει αυτό το κομμάτι εκεί που πήγαμε με το Χάρη, με το κομμάτι του Κάρλος. Γιατί δεν είχαμε. Και να τελειώσω. Και ήταν άδειο και είσαι καλή. Το έχω πει εγώ και εμένα μ' αρέσεις. Όμως σήμερα σε ένα κομμάτι που έχει πάρα πολλά λόγια, είναι δύσκολο, είναι γρήγορο, χρειάζεται πάρα πολύ πρόβα, θα πρέπει να πεις δεν μπορώ να προλάβω, είμαι άρρωστη, μπορώ να έρθω σε 5 ώρες, να έρθω σε 6 γιατί... Εκεί είναι που σε θέλω. Το είπα αυτό. Να σε δω on stage, να γεμίσει αυτό το πράγμα, να παρεσείς αυτό. Και σήμερα δυστυχώς με ένα τέτοιο κομμάτι ήσουν αδύναμη. Ήσουν αδύναμη όλο αυτό απάνω σου. Το προσπάθησες, όμως έβλεπα και εγώ στο πρόσωπό σου την έκφραση που βλέπω τώρα. Ότι το προσπαθώ και δεν ξέρω αν το έχω και το έβλεπα στα μάτια σου την ίδια στιγμή που τραγούδαγες. Και αυτό δυστυχώς πρέπει να μπεις μέσα στο κομμάτι και να φύγεις. Αυτό που είπαμε για την Νίκη πριν. Η Νίκη μπορεί το κομμάτι που εγώ άκουσα να μην είναι για μένα στο κομμάτι
Όμως δεν μπορώ να πω ότι η νίκη δεν έδωσε καρδιά. Εδώ εσύ έκανες μεγάλη προσπάθεια, όμως δεν ήσουν μέσα στο κομμάτι. Να έχεις ξεφύγει. Να κάνεις το λόκα-λόκα. Και λες φυσιολογικά ότι θα χρειαζόταν support στη σκηνή. Support στη σκηνή 100%. Αυτό είναι θέμα της Κατέρινας Γκαγκάκη, όμως θα την ακούσουμε σε λίγο γι' αυτό, Νίκο. Και πάρα πολλή δουλειά. Μοσάκη, πάρα πολλή δουλειά. Τον Χάρη τον έχουμε σκίσει αυτή την εβδομάδα, δεις αυτό που είδε σήμερα. Από το Σάββατο. Πας πάλι στο Χάρη. Νίκο. Δεν συμφωνώ καθόλου με ό,τι έχω ακούσει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, όταν ήρθε η Κύρκη για πρώτη φορά στους οντισιόν, ήρθε με μια κιθάρα και ένα κλαρίνο και πέσαμε κάτω ξερί και την πήραμε. Αυτό είναι η Κύρκη. Λοιπόν, της δίνουν λοιπόν κόντρα κομμάτια, συνέχεια. Αυτό είναι κόντρα κομμάτι. Εντελώς. Εντάξει. Και παρόλα αυτά ήταν πάρα πολύ καλή. Το ότι δεν βγήκε, το υποστήριξε το κομμάτι, εγώ δηλαδή δεν θα το σκεφτόμουν ποτέ να δώσω στην Κύρκη ένα τέτοιο κομμάτι. Το υποστήριξε, το χόρεψε, λαχάνιασε, ήταν πολύ, πάρα πολύ καλή. Το ότι δεν την υποστήριξε από πίσω κάποιο χορευτικό, αυτό δεν ευθύνεται η Κύρκη. Αυτό που έλειψε στον κύριο Λεβέντη. Λοιπόν, Νίκο. Κύρκη, ξαναπάρει την κιθάρα σου και το κλαρίνο, κούκλα μου. Νίκο μου, μισό λεπτάκι. Να συμπληρώσει κάτι ο Γιώργος και αμέσως η Κατέρινα. Για μένα, αν μιλάμε για ethnic μουσική και αυτό που αγαπάμε, ethnic pop δεν υπάρχει καλύτερα από τη Σακύρα που παίρνει και την κιθάρα και ό,τι άλλο εξωτερικά τους και κάνει και τις μπαλάντες της και όλο αυτό είναι συγκεκριμένη, έχει άποψη, έχει πολλά στοιχεία της Κύρκης σαν λογική. Μην λέμε ότι αυτό δεν ταιριάζει, δεν συμφωνώ. Κατερίνα. Σε τι να πρώτο απαντήσω, αισθάνομαι λες και είμαι σε talk show και πρέπει να απαντήσω σε όλους τους πολιτικούς όλων των κομμάτων. Θα δώσω μια απάντηση σε όλους. Μπορείς και να μην δώσεις καμία απάντηση. Όχι, θα δώσω. Λοιπόν, μισό λεπτάκι, γιατί θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει την Κύρκη επάνω και τη χτυπάμε. Και αν είναι κάποιος ο οποίος θα έπρεπε να έχει αντίρρηση με κάποια πράγματα, είμαι εγώ και αυτή την εβδομάδα δεν έχω καμία. Λοιπόν, καταρχήν, Νίκο, δεν καταλαβαίνω. Εσύ δίνεις συμβουλή κάποιος να κάνει μόνο αυτό που θέλει, γιατί μου θυμίζει το X Factor 1 και μια παίκτρια που είχες, που μία φορά έκανε αυτό που ήθελε και την ξεφτύλισες δημοσίως. Λοιπόν, να θυμόμαστε λιγάκι. Και αναφέρομαι. Μία φορά που έκανε αυτό που ήθελε ήταν και η μόνη φορά που ήταν προτινόμενη. Ναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, λοιπόν. Μην θυμόμαστε, μην έχουμε επιλεκτική μνήμη. Επιλεκτική έχουμε, τις λες να κάνει αυτό που θέλει και να μην ακούει κανέναν. Δεν λοιπόν, είπα αυτό. Αυτό λες, ακριβώς αυτό. Καθόλου. Αυτό κάνει. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Της είπα ότι παρόλο που σου λένε κόντρα τραγούδια, είσαι καλή. Μιλήσατε όλοι. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Ξεβουλώστε τα αυτιά σας. Ναι. Είναι μια χαρά τα αυτιά μας. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα εσείς ειδικά που είστε και γονείς όλοι, γιατί εγώ δεν είμαι και προφανώς φαίνεται μπορεί να κάνω και λάθος. Θεωρώ ότι ένα θέμα το οποίο είχε συμβεί τις προηγούμενες εβδομάδες με μια έτσι δυστοκία ίσως να μπούμε σε ένα ρυθμό με την Κύρκη έχει ξεπεραστεί και δεν καταλαβαίνω γιατί το επαναφέρουμε. Αυτό είναι μεταξύ εκείνης και μου και εφόσον έχει λυθεί και εφόσον έχουμε βρει το ρυθμό μας τελείωσε. Τώρα, από εκεί και πέρα. Το ζήτημα της πρόβας το έχουμε συζητήσει εκείνη και εγώ και ξέρει τη διαφωνία μου. Καταλαβαίνω τη δική της αδυναμία εκείνο το πρωί, ξέρει τη διαφωνία μου ότι όταν θέλει κάποιος να γίνει καλλιτέχνης, οφείλει να σφίγγεται, να παρακαλεί να αλλάξει το πρόγραμμα, να φέρνει τα πάνω κάτω, τα ίσια ανάποδα που λέει και ο Μαζονάκης που είναι στο περιοδικό μας και να αλλάζουν όλο το πρόγραμμα για να μπορέσει να τα κάνει όλα, είτε ζαλίζεται είτε κτλ. Αλλά αυτό θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι. Τελείωσε, έληξε, το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Θεωρώ ότι με τα δεδομένα που είχε στα χέρια της ήταν εξαιρετική. Την Κύρκη την πήραμε. Παρ' όλα αυτά όμως, Κατερίνα, η Κύρκη ζήτησε να αλλάξει το πρόγραμμα και δεν άλλαξε το πρόγραμμα. Εντάξει, αυτό είναι μια συζήτηση που δεν θα ήθελα να την κάνω δημοσίως, γιατί σε μένα δεν ήρθε. Γιατί όχι, σε μένα δεν ήρθε ποτέ ένα τέτοιο αίτημα για να αλλάξει το πρόγραμμα. Ένα άλλο θέμα είναι αυτό. Εν πάση περιπτώσει. Όχι, επειδή είπες ότι πρέπει να κάνει τα ίσια ανάποδα. Να κάνει τα ίσια ανάποδα. Ναι, το έκανε από ό,τι κατάλαβα και ζήτησε να αλλάξει το πρόγραμμα. Τέλος πάντων. Να σου πω κάτι, Ρασάκη, γιατί σε έχω δει. Ναι. Έχεις τραγουδήσει με πυρετό. Εξαρτάται, ναι. Έχεις τραγουδήσει όμως. Άρα, αν σηκωθούμε και δεν αισθανόμαστε καλά. Έχω όμως φύγει μία φορά στην καριέρα μου, βέβαια, το έχω κάνει, έχω φύγει από τη σκηνή. Εντάξει. Okay. Συμβαίνει. Συμβαίνει. Ναι, μπορεί να συμβεί. Είναι πολύ νωρίς για να συμβεί ακόμα. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα το λύσουμε. Το πότε θα συμβεί δεν το επιλέγουμε εμείς δυστυχώς. Λοιπόν, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί γυρνάμε σε ένα θέμα χτίζουμε. Εγώ άκουσα παρόλα αυτά όμως ότι ο Γιώργος Λεβέντης είπε ότι η σκηνή σήμερα ήταν άδεια και χρειαζόταν support η Κύρκη σε αυτό το κομμάτι και δεν το είχε. Ναι. Και ερώτηση που θέλω να κάνω εγώ γιατί δεν το είχε. Δεν το είχε διότι δυστυχώς δεν υπήρχαν άλλες δυνατότητες από τον παλέτο να την υποστηρίξει άλλες ώρες μέσα στο πρόγραμμά του.
Γιατί τον Μπάλετο δεν έκανε απλά την παρουσία του με την Κύρκη να κάνει κάτι διαφορετικό? Διότι δεν το Πολύ εύλογη ερώτηση. Κρίνεις. Διότι